Χαιρετώ, τι γίνεται. Καλώς πού είσαι ρε Βασίλη? Έχουμε και φωτογράφο, Κατάλαβα γιατί είδα τώρα και με τις προαλόγες και γυρνάτα. Γιατί να έχουμε και κανένα όνομα. Ψάξα και εσύ είδα. Για να βάλεις και τέτοια. Για να πούμε και κανένα όνομα ποιοι είστε. Δεν είμαστε. Τώρα θα σου πω και για κάτσα και έρθουσα και τους άλλους. Τι μου κάνει. Βασιλάκι μου. Βγάλε μας καλή. Story και κάτι έτσι περίεργο μέσα από τώρα να αλλάξει mail crew, εσύ θα τα ξέρεις καλύτερα, θα αλλάξει crew.net ή κάτι τέτοιο. Τώρα θα αλλάξει, χρόνια θα αλλάξει. Τα τελευταία 2-3. Κύριε Οικολόγοι, καλά είστε? Α, ωραία, πώς λένε όλες τα μεγάλα. Ναι, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Για να πείτε και κανένα όνομα. Πριν 15 χρόνια από τότε. Τι γίνεται? Μπορεί να πεις να βρούμε και πολλά. Είσαι κανένα το βλέπει τα μαλλιούς. Θα αρχίσει θα σου βάλουμε μουσία. Πού είμαστε? Στο έδωμα είμαστε. 20 λεπτό ώρα Ελλάδος ή 20 λεπτό ώρα Ποράβρε? Τα χρώματα ποιος θα διαλέγεις? Να σου το εξηγήσω, ήταν η μοναδική απολέζικη που υπάρχει εδώ στην Ελλάδα. Είναι σαν το χρώμα. Όλες οι άλλες είναι κινέζικες. Και να το δεις, γράφει με Τζαπάν, έτσι. Και βλέπω ο γιος μου να λέει, κανείς είναι, λέω δικιά μου θέλει. Στη Βυζαντία. Έφερε και σε αυτό το άγαλμα του παπά, έτσι. Πού είσαι ρε πατέρα? Είναι τέτοιο. Είναι άτομα μας στην Ομήρου, την οποία ήμασταν μαζί στο Μπαζάρ για να πω εκεί ένα πρωί και κάτι άλλο που έκλεισε καταστήκα την είναι οικογενειά. Δεν είναι μωρά. Μωρά καλώς θα τα πούμε εσύ. Θα χαρώ πραγματικά να σε δω. Έχουμε τις μακράκι βέβαια. Σε όλα Βασιλή. Γεια σου κύριε εδώ ποιος πλανήτης είναι αυτός? Γιώργο. Στην υγεία σας. Γεια σου τον Ανδρέα που δεν τον πήρα χαμπάρι αμέσως στην αρχή. Είναι κακό, δεν κάνει σκηνοθεσία Γιώργος Μακρύς. Πρωταγωνιστής Γιώργος Μακρύς. Δεν ήταν συγγραφής μας εδώ, ρε μάλι της περιοχής. Πάλι αυτοβιογραφήσε. Ρε Δημήτρη, πίνω ούζο και... Έχει και μπουρίτος.
Λοιπόν, και μαζί με αυτούς είμαι και εγώ. Εγώ είμαι 10 χρόνια από άλλη τάξη. Αυτός τα τραβάει όλα, το δημοτικό. Κυριολεκτικά. Τρώει τη βέρα του, λέει ο άλλος. Πουλάνε εδώ τον ευθέτη μαλφή. Δεν τάζει. Δεν ήταν καλά. Και περιμένεις να το δεις. Να είναι πολλά. Είναι αντιπαροχή η κίνηση αυτή της οικονομίας. Πάλι δεν θα πάμε σήμερα. Ναι, πάλι είναι ηθική, είναι κρίση. Πάλι θα πρέπει να χαλάσω το ρούτερ στο σπίτι, Εδώ. Καλά, τι τώρα, έλα να μόνοι να Αλέκος. Πάμε.